Λοιπόν, είναι το βιντεάκι για την κριτική στο πόρταλ του Πανεπιστημίου, που είναι η εργασία μας. Αρχικά, απέναντι στο site του Πανεπιστημίου, βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν καθόλου χρώματα. Έχουμε ένα μουντό στυλ, καθώς και αυτά τα μεγάλα κενά αριστερά και δεξιά, τα οποία δεν είναι όμορφα οπτικά. Το μόνο ουσιαστικά που μας κερδίζει στην πρώτη μας επαφή με το site είναι η κεντρική εικόνα, η οποία αλλάζει κάθε φορά που την επισκεπτόμαστε ή κάνουμε κάποια ανανέωση ή επιστρέφουμε από άλλη καρτέλα, και γενικά περιέχει όμορφες εικόνες, όχι όλες τόσο εύστοχες, αλλά ουσιαστικά πρόκειται για το καλύτερο μέρος του site. Όπως βλέπουμε, αλλάζει. Λοιπόν, αυτό που χαλάει βέβαια την κεντρική εικόνα είναι αυτό εδώ το πορτοκαλί κουτί και οι υπόλοιποι σύνδεσμοι από κάτω, οι οποίοι δεν κολλάνε καθόλου με την εικόνα από κάτω και με το υπόλοιπο σκηνικό του site, και είναι λες και έχουν έρθει σε αυτή τη θέση κατά λάθος. Πολύ κακή εντύπωση επίσης προκαλεί το ότι υπάρχει ένα πολύ μικρό logo του Πανεπιστημίου, ενώ θα έπρεπε να είναι κάτι πιο ευδιάκριτο, μιας και για το Πανεπιστήμιο είναι το site. Ενώ πάρα πολύ κακό είναι το ότι μπαίνοντας κάποιος δεν μπορεί να βρει πληροφορίες επικοινωνίας με το Πανεπιστήμιο σε ευδιάκριτο σημείο. Βρίσκονται εδώ πέρα κάτω. Όμως δεν μπορεί κάποιος να τις βρει χωρίς αρκετό ψάξιμο. Βέβαια υπάρχουν οι απαραίτητες πληροφορίες και επικοινωνία. Οπότε κάποιος που επισκέπτεται για πρώτη φορά το site θα δυσκολευτεί να βρει αυτές τις πληροφορίες. Συνεχίζοντας στις λίστες εδώ πέρα, οι οποίες αναφέρουν στις προσεγγίσεις εκδηλώσεις, στις προηγούμενες εκδηλώσεις, τις ειδήσεις και τις ανακοινώσεις, δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει τον μέσο χρήστη. Πέραν το ότι είναι πολύ άσχημα τοποθετημένες, με πολύ μικρή γραμματοσυρά, και γενικά είναι κάτι το οποίο δεν ενθουσιάζει καθόλου, ειδικά για πρώτη φορά το χρήστη. Το μεγαλύτερο γενικά πρόβλημα της σελίδας είναι η πολύ μικρή γραμματοσυρά, η οποία κυριαρχεί παντού, αλλά και η έλλειψη ωραίων και μεγάλων φωτογραφιών υψηλής ανάλυσης, όπως θα δούμε και στις καρτέλες. Γενικά το site έχει πάρα πολλή πληροφορία, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα, η οποία όμως δεν είναι σωστά κατανοημένη και ωραία. Βλέπουμε μεγάλες λίστες, οι οποίες μερικές φορές μας πηγαίνουν σε επόμενες λίστες, το οποίο δεν είναι καθόλου όμορφο. Λοιπόν, ας πάμε σε κάποιες καρτέλες εδώ πέρα του Πανεπιστημίου, όπως της ιστορίας, χώροι και εγκαταστάσεις, πρόσβαση και χάρτης. Πρόσβαση και χάρτης, εντάξει, ουσιαστικά πρόκειται για ένα χάρτη που μας δείχνει πού βρίσκονται τα κτίρια του Πανεπιστημίου, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αν και θα μπορούσε να γίνει καλύτερη δουλειά. Οι χώροι και οι εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου πρόκειται ουσιαστικά για κείμενο, πάλι σε πολύ μικρή γραμματοσυρά, με πολύ μικρές εικόνες και πολύ παλιές. Θα μπορούσε να υπάρχει πολύ καλύτερο περιεχόμενο εδώ πέρα που θα διαφημίζει κάθε τμήμα, και από εκεί και πέρα θα περνάει στη σελίδα του τμήματος. Στην ιστορία του Πανεπιστημίου έχουμε απλά κείμενο, πάλι σε πάρα πολύ μικρή γραμματοσυρά, το οποίο ουσιαστικά μας διώχνει και μας κάνει να μην θέλουμε καν να το διαβάσουμε. Στις σχολές και στα τμήματα έχουμε πάρα πολύ άσχημα διατεταγμένα τα τμήματα, με χρώματα τα οποία δεν βγάζουν καν νόημα, και για ποιο λόγο είναι π.χ. η σχολή γεωπονικών επιστημών μπλε, και ενώ η σχολή ανθρωπιστικών και κοινωνικών επιστημών είναι σε μαύρο χρώμα. Και πάλι δεν έχουμε καθόλου εικόνες, για να ομορφύνουμε λίγο την παρουσίαση. Και να θυμίσουμε ότι είναι και μια καρτέλα την οποία επισκέπτονται και πολλοί μαθητές λυκείων, οι οποίοι θα επιλέξουν το Πανεπιστήμιο, και είναι κάτι το οποίο τους επηρεάζει. Ακόμα έχουμε
πρόβλημα και στην αναζήτηση, όπου δεν υπάρχει καθόλου καλή ανταπόκριση και πρέπει να γράψουμε ουσιαστικά ακριβώς αυτό που θέλουμε, χωρίς κανένα ορθογραφικό λάθος και χωρίς κανένα λάθος σε τόνους ή κάτι παρόμοιο για να μας βάλει αυτό που θέλουμε. Τρέχοντας με το Y Slow για να δούμε το score του πανεπιστημίου, της σελίδας του πανεπιστημίου, βλέπουμε ότι το score του είναι στο 77, όχι και τόσο καλό, όταν πρόκειται και για ουσιαστικά για ένα πανεπιστήμιο το οποίο έχει και τμήμα μηχανικών υπολογιστών, το οποίο μας λέει και σε ποια σημεία έχουν πάρει πολύ κακό βαθμό. Ωραία, αυτή ήταν η κριτική μου. Ευχαριστώ πολύ.